πρεμιέρα είναι ιδιαίτερη όσον αφορά το άγχος για τον γηπεδούχο. Συνετέλεσε και ο αέρας ότι δεν μας άφησε να αναπτυχθούμε στο πρώτο ημίχρονο σωστά. Ήταν καλύτερος ο Ιλόδοντος στις μονομαχίες. Ευτυχήσαμε βέβαια να βάλουμε τον γκολ σε καλό χρονικό σημείο. Μετά θέλαμε να πάμε στο ημίχρονο με τον γκολ υπέρ μας. Τα παιδιά κάνουν πολύ μεγάλη προσπάθεια. Ο αέρας τους δυσκόλευε. Δεν μπορούσαμε να βγάλουμε την μπάλα μπροστά σωστά. Στο δεύτερο βρήκαμε περισσότερους χώρους γιατί και ο Ηρόδοντος ήθελε να μπει στο παιχνίδι, δεν το παράτησε σε καμία στιγμή. Και ευτυχήσαμε να κερδίσουμε το πέναλτι, να γίνει το 2-0. Μετά πιστεύω ότι υπήρχε χώρος αρκετός να βάλουμε το τρίτο γκολ χωρίς να ρισκάρουμε. Και θέλαμε να ξεκινήσουμε τους 3 βαθμούς, οπότε ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Η πρεμιέρα, την ώρα που παίζει ο ποδοσφαιριστής, δεν σκέφτεται σε ποια κατηγορία παίζει. Η πρεμιέρα είναι ίδια. Σε όποια κατηγορία και να παίζει, το πρώτο μάτς στην έδρα σου, θες να το ξεκινήσεις με νίκη. Αυτό σου δημιουργεί ένα περισσότερο άγχος, αλλά συνετέλεσε αυτό και η πολύ δυνατή ομάδα του Ηρόδου. Ήταν καλύτερη από τους περιμέναμε, με πολύ καλές μονάδες. Με έναν Κούρτη στο κέντρο που έκανε πάρα πολλή δουλειά. Δεν πιστεύω ότι μας επηρέασε αρνητικά ούτε τα φιλικά, ίσα από τα 3 τελευταία παιχνίδια με το κύπελλο η ομάδα δείχνει ότι ελέγχει το ρυθμό του παιχνιδιού. Ψάξαμε το γκολ ορθολογικά, αλλά στο πρώτο ημίχρονο, επαναλαμβάνω, ήμασταν σε παθητικό ρόλο, ήταν πιο καλός ο Ηρόδοντος. Στο δεύτερο που είχαμε ευνοϊκό τον αέρα, πιστεύω ότι βγάζαμε την μπάλα πολύ πιο εύκολα μπροστά. Θα μπορούσαμε να πετύχουμε και ίσως και τρίτο τέρμα αν ήμασταν πιο προσεκτικοί. Δεν κινδυνεύσαμε στο δεύτερο καθόλου. Πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές ήρθε το παιχνίδι όπως είναι. Η ομάδα πρέπει να προσπαθεί να βελτιώνεται σε πολλούς τομείς. Και στο θέμα της κυκλοφορίας πρέπει να βελτιωθούμε και στο θέμα της χημείας μεταξύ μας. Μην ξεχνάτε ότι κατά 7-11 είναι καινούργια η ομάδα σε σχέση με πέρσι. Ο χρόνος θα είναι σύμμαχος όσο περνάει, θα γινόμαστε καλύτεροι. Πρέπει να προσπαθούμε σε όλους τους τομείς. Δεν είναι κάποιος ιδιαίτερος τομέας που ξεχωρίζουμε. Πρέπει σε όλα να γινόμαστε κάθε μέρα και καλύτεροι. Μ' άρεσε ο Ηρόδοντος σαν ομάδα, γρήγορη, δυνατή. Κυνηγούσε συνέχεια να μπει μέσα στο παιχνίδι, έπαιζε καλό ποδόσφαιρο. Πιστεύω ότι σε αυτή την κατηγορία, εντάξει, όλοι έχουν στόχο να παραμείνουμε, σαν πρώτο στόχο. Δεν ξέρω οι ίδιοι αν σκέφτονται το πρωτάθλημα. Πιστεύω βέβαια ότι θα παίξει ρόλο. Δηλαδή και έδρα δυνατή λογικά θα έχουν και θα κάνουν πάρα πολλές ζημιές. Δεν αποφεύγω να ξεχωρίσω κάποιον από την ομάδα. Όλα τα παιδιά προσπάθησαν. Σε αυτά που τους ζήτησα προσπάθησαν να είναι 100%. Δεν θέλω να ξεχωρίσω κάποιον. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά γιατί προσπάθησαν πραγματικά και τα δώσαν πολλά. Η διαιτησία κατά τη γνώμη μου ήταν σωστή. Δεν έκανε το μεγάλο λάθος. Μια χαρά. Τα πήγανε πολύ καλά. Θέλω οι φίλαθλοι να είναι όσο γίνεται κοντά στην ομάδα, να απολαύσουν αυτό το ταξίδι της Βάρης στη ΓΑΜΑ Εθνική, να πιστέψουν ότι η ομάδα δεν θα είναι απαρατήρητη, θα κάνει μια πολύ σημαντική παρουσία σε αυτό το πρωτάθλημα και θέλουμε να είναι κοντά μας, ειδικά στα δύσκολα. Όχι μόνο στις χαρές, θέλουμε στα δύσκολα να είναι δίπλα μας. Και λέει ότι η ΑΕΚ είναι το πρώτο φαβόρι. Αυτό, εντάξει, και η ιστορία της αλλά και η δυναμική που έχει, πιστεύω ότι η ΑΕΚ είναι το πρώτο φαβόρι. Δεν χρειάζεται να το κρύβουμε. Αλλά θα είναι δύσκολο να διαχειριστεί έτσι ένα πρωτάθλημα χαμηλότερης κατηγορίας για 2 λόγους. Ο ένας είναι ότι δεν έχει τις συνθήκες και γηπεδικές και από κόσμο όπως είναι σε μεγάλες κατηγορίες. Είναι δύσκολο να παίξει καμιά φορά ποδόσφαιρο σε αυτά τα γήπεδα. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι οι ομάδες όλες με την ΑΕΚ θέλουν να δώσουν τον καλύτερο τους εαυτό. Αν υποτιμήσει η ΑΕΚ κάποιον αντίπαλο, θα είναι δύσκολο για αυτή. Θα πρέπει να διαχειριστεί πάρα πολύ σωστά. Αλλά έχει τους ανθρώπους, τους κατάλληλους εκεί που πιστεύω ότι λογικά θα είναι αυτοί που θα κόψουν πρώτο το νήμα. Αλλά πρέπει να το αποδείξουμε στο γήπεδο. Έχουμε συζητήσει και κάθε παιχνίδι το αντιμετωπίζουμε ξεχωριστά. Κάθε παιχνίδι έχει τη δική του σημασία. Σε όλα τα παιχνίδια θέλουν να είμαστε ανταγωνιστικοί, να κυνηγήσουμε βαθμούς γιατί πέφτουν πολλές ομάδες, δεν ξεχωρίζουμε παιχνίδια
Σαφώς είναι πολύ δύσκολο το επόμενο μάτσο όσον αφορά τη δυναμική του αντιπάλου. Έμαθα ότι κέρδισε και όλα σήμερα. Αλλά εντάξει, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Είναι διαφορετικό παιχνίδι. Θα πάμε να κυνηγήσουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Το κύπελλο δεν είναι ποτέ στόχος. Το τραβάς στον δρόμο, ό,τι σου έρθει είναι το καλύτερο. Είναι καλό φέτος ότι δεν παίζουμε Τετάρτη Κυριακή, να πούμε ότι θα μας βγάλει εκτός ρυθμού. Οπότε, επειδή παίζουμε τους αγώνες Κυριακή, θα το αντιμετωπίσουμε και αυτό με τη δική του ξεχωριστή σημασία και θα κυνηγήσουμε το καλύτερο. Το γενικό εικόνα του παιχνιδιού, η Βάρη ευτύχησε να προηγηθεί στο σκορ στα πρώτα λεπτά από ένα πλάγιο ράουτ. Έπειτα θα έλεγα ότι ισορροπήσαμε το παιχνίδι. Μπήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο. Στα πρώτα λεπτά μπήκαμε αρκετά δυνατά. Έγινε η φάση του πέναλτι και βρεθήκαμε να είμαστε πίσω στο σκορ 2-0. Εκεί που θα ήθελα να σας πω και αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πολύ κακή διαιτησία. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, φάγαμε 8 κίτρινες και μια κόκκινη, την οποία έφαγα εγώ. Από εκεί και έπειτα είναι λογικό και επόμενο το έργο μας θα γίνει πολύ δύσκολο. Αυτό το παιχνίδι πλέον να ανοίξει παρελθόν. Από αύριο και πρέπει να κοιτάξουμε το επόμενο παιχνίδι. Θα έλεγα ότι όταν αντιμετωπίζει μια τέτοια διαιτησία που δέχεσαι 8 κίτρινες κάρτες, έχει να κάνει και στην ψυχολογία σου, έτσι. Δεν θα έλεγα ότι δεν βρεθήκαμε εμείς σε τόσο καλή κατάσταση. Η ομάδα της Βάρης θα έλεγα ότι παρουσίασε ένα πολύ καλό πρόσωπο. Στο πρώτο ημίχρονο, ειδικά στα πρώτα λεπτά, είχε πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας. Βγαίνοντας έπειτα ένας καλός παίκτης, ο Ανδρεαδάκης, θα έλεγα εντάξει, το παιχνίδι μετά έγινε. Θα έλεγα μάλλον ότι δεν είχαν τόσο καλή κυκλοφορία. Και κάπου εκεί αυξήθηκε η δικιά μας απόδοση. Όσον αφορά τη δικιά μου ομάδα, αυτό που θα έλεγα ότι είναι πρέπει να κοιτάξουμε τα λάθη του σημερινό παιχνίδι, να βελτιωθούμε, να επικεντρωθούμε στη δικιά μας απόδοση και αν πιάνουμε μια καλή απόδοση, πιστεύω ότι δεν έχουμε να φοβηθούμε καμία ομάδα. Είμαστε πολύ καλοί, μπήκαμε δυνατά, ακολουθήσαμε τις οδηγίες του προπονητή μας, ευτυχήσαμε, βάλαμε τον γκολ στην κατάλληλη στιγμή, το πρώτο, και μετά όλα στο δεύτερο ημίχρονο ήταν πιο εύκολα. Πολύ καλά, μπήκε και αυτή δυνατά, είχε την κατοχή κάποια λεπτά του παιχνιδιού, δεν ευτύχησε να βάλει ένα γκολ, θα άλλαζε το παιχνίδι. Ήμασταν εμείς πιο τυχεροί του καλοί και κερδίσαμε. Χαιρόμαστε να έχουμε δίπλα μας. Φέτος ελπίζουμε να είναι πιο πολλοί και να έρχεται κάθε Κυριακή όσο γίνεται δυνατόν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, την ομάδα του Κιανού Αστέρα εδώ. Ήταν μια φιλόξενη έδρα για μας. Δεν περιμέναμε τόσο καλή συμπεριφορά και από φιλάθλους και από διοίκηση. Θέλουμε να ανταποκριθούμε στο δεύτερο γύρο και να τους ανταποδώσουμε παραπάνω τη φιλοξενία. Τίποτα άλλο, ευχαριστώ. Αγωνιστικά τώρα, και δεν είναι εμένα η δουλειά μου, νομίζω ότι δεν πρόσφερε ιδιαίτερες δάφνες στο παιχνίδι αυτό. Κέρδισε ο Αστέρας γιατί ήθελε πιο πολύ από εμάς. Εμείς είμαστε πολύ νοθροί και μπορώ να πω ότι έχουμε κάποια παράπονα από τη διαιτησία. Να ευχηθώ ότι καλύτερο πρώτα στον Αστέρα Βάρης, εδώ. Και εμείς έχουμε μια νεανική ομάδα μικρή, την οποία θα τη στηρίξουμε. Στη διοίκηση του Ηρωδότου για τα καλά της λόγια που θα τα μάθει όλος ο κόσμος, τι ανθρώποι διοικούν τον Αστέρα Βάρης. Να ευχαριστήσω τον κόσμο μας που ήρθε στο γήπεδο και ανταποκρίθηκε με λίγα προβληματάκια που είχαμε και επίσης και το δήμαρχό μας που μας παρέχει τις ευκολίες αυτού του γήπεδου. Όσο για αγωνιστικά, μπορώ να πω ότι ίσως το θέλαμε περισσότερο εμείς στο παιχνίδι. Μπήκαμε δυνατά, ευτυχήσαμε που βάλαμε πρώτη γκολ στο πρώτο ημίχρονο και μετά ήρθαν όλα όπως τα θέλαμε. Και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά του Ηρωδότου, τους παίκτες και τον προπονητή για την άψογη συμπεριφορά που είχαμε.
τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και στο μέλλον τους θέλουμε δίπλα μας και εμείς θα ανταποκριθούμε κατάλληλα.